Γεια σας παιδιά, Ραφίξ εδώ, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα είναι ένα νέο βιντεάκι Stumble Pass, το ξέρω, έκανα μόνο και μόνο αυτό το βίντεο επειδή βγήκε νέο Stumble Pass, κοιτάξτε τι ωραία είναι, με Tetris. Λοιπόν, θα το ανοίξουμε σήμερα σε αυτό το βίντεο, λοιπόν, όλοι like και subscribe στο κανάλι μου και ξεκινάμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα να δούμε λίγο το σοπάκι τι έχει, πώς έχει αλλάξει. Όπα. Ναι, τα έχω στα ρώσικα, το ξέρω, έχω συνηθίσει να το έχω στα ρώσικα. Να αλλάξω λίγο το English. Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, να κοιτάξουμε λίγο το σοπάκι. Λοιπόν, και έχει με αυτά τα γυαλιά του 2024-50 κάνεις αυτό το Holiday Wheel, Clockwork Custom, Hoodie Bandit, Sun και Aries. Ωραία. Μετά έχουμε αυτό το Emoji Wheel 110 gems που δίνει αυτό το skin το Mythic, δεν ξέρω αν αξίζει, θα το δούμε, μπορεί πιο μετά. Λοιπόν, και Astro Capricorn Wheel. Τα έχω αυτά τα δύο τα skins το Mythic και το Legendary, αλλά δεν έχω αυτή. Θα κάνουμε μόνο ένα, μόνο και μόνο να δούμε την τύχη μας. Και μετά έχουμε Best of το 2023 Wheel. Εδώ πες να αξίζει, αλλά είναι πολύ ακριβό. Δεν έχω τόσο gems. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα κάνουμε activate το Stumble Pass. Το κάναμε. Πάμε τώρα να το κάνουμε. Λοιπόν, παίρνουμε τα τζαμάκια να μας φτάνουν. Λοιπόν, θα τα πάρουμε μετά. Φτάσουμε μέχρι το level 15. Τα παίρνουμε. Βασικά θα τα πάρω και τώρα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τετραμίνο Titan. Legendary skin. Ωραίο φαίνεται. Θα το τεστάρουμε μετά. Κάνουμε equip. Λοιπόν, 2023 Raving Box. Εδώ δίνει skins, αλλά δίνει ωραία σκινάκια, αυτό που δεν έχω. Για να δούμε. Λοιπόν, για να δούμε. Όπα, κόβω. Όνεση. Οκ. Μας έδωσε μια γελάδα. Οκ. Λοιπόν, παίρνουμε αυτά τα γυαλιά. Συνεχίζουμε. Uncommon emote. Yet. Δεν ξέρω τι κάνουμε. Λοιπόν, 100 δεμάκια. Γυαλιά. Τώρα, και έχουμε epic animation. Epic emote βασικά. Και animation. Blade snake. Ωραία, το κάνουμε equip. Animation επίσης, θα κάνουμε equip, να το δούμε. Λοιπόν, 30 gems. Ωραία. 30. Όπα. Παίρνουμε τα 2024 γυλιά. Λοιπόν, και κάνουμε epic rare better. Λοιπόν, θέλουμε πάντα better, αλλά είναι ένα σκηνάκι που δεν έχω better. Το legendary αυτό το έχω και το epic, δεν πειράζει. Το legendary μας είναι duplicate, κάτι είναι και αυτό. Λοιπόν, γεμάκια δίνω και παίρνω. Δίνω 30 stable tokens και random skin, common better. Πάμε να δούμε. Και δίνει το epic. Το έχω. Δεν το έχω χαρεί πάρα πολύ. Λοιπόν, 15 έχουμε φτάσει, είμαστε 15. Πάμε να το δούμε τώρα. Αυτό είναι το τετραμίνο Titan που έχουμε δει, ωραία. Να δούμε λίγο τα Footsteps, ωραία. Footsteps δεν έχει δώσει μέχρι στιγμής κάτι. Πιο μετά νομίζω. Αυτό είναι το Snake. Ωραίο φαίνεται. Το emote, ωραία, έχει αλλάξει. Και πάμε να δούμε αυτό το νέο event, τετραμίνο Takeover. Πάμε να δούμε τη φάση. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση μπορώ να πω ότι όσοι έχετε φτάσει έως εδώ, να γράψετε κάτω στα σχόλια Tetris, όσοι έχουν παίξει Tetris. Εγώ έχω παίξει βέβαια Tetris, είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Και πάμε να δούμε το τετραμίνο Takeover αυτό. Ωραία μουσική έχει. Έχουν όλοι αυτό γιατί Πρώτη φορά την παίζει την πίστα.
Ωραία φαίνεται η πίστα. Απλώς δεν κουνιέσαι γιατί όταν σε πετώ. Όποιος το έκανε θα φάει κάρμα. Όχι. Α, αυτό είναι το snake είναι. Άλλος ένας είναι να πέσει. Ωραία. Είναι με λίγα λόγια eliminated. Με λίγα λόγια. Είναι πιο πολύ για eliminated. Είναι. Οπότε... Α, Flurflipe. Τι φας. Εντάξει, αλλά δεν κολλάει με το Tetris. Μπορώ να πω. Όπα. Φίλοι, τι πάτε να κάνετε. Ρε φίλε, αυτό τι φύγησε τώρα από μπροστά μου γιατί... Όχι ρε. Τι τύχη σας μέσα. Εντάξει, για να φύγω τέτοιο, να μην... You are fighted. Δεν με πειράζει. Πειράζει απλώς να... Το πειράζει απλώς θέλω να δω το σκηνάκι πόσο ωραίο είναι. Το σκηνάκι είναι μια χαρά. Μ' αρέσει. Why not, γιατί να μην το αγοράσετε. Όχι. Τυχερός μου σκολοφαρδία. Αυτό το ξέρω αυτό το σκηνάκι, αυτός που έχει αυτό είναι ωραίο. Το έχει στα price box αυτά. Ανέβηκα. Τι λες ρε. Τελευταίος πέρασε. Οκ. Και... Laser Dash. Ωραίο, είναι block dash, απλώς είναι που κάτω laser και αυτό είναι σπαστικό λίγο με το όταν πελάνε τα laser γιατί όλος μπορεί να κάνει κανένα λάθος και πάω από limited μετά. Ναι, το παίξω λίγο tryhard εδώ πέρα. Ναι, θα μου πείτε τι tryhard το παίξω τώρα εδώ πέρα. Ναι, αλλά το tryhard βοηθάει. Αυτό είναι το πρώτο. Ωραία. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε τα lasers. Λοιπόν, θέλω να βγάλω αυτό. Όπα. Πέτυχα καλύτερα μάλλον. Weekend. Δεν χρησιμοποιώ το emote, θα το δούμε μετά τι έχουμε πάρει, αλλά δεν χρησιμοποιώ αυτό το emote, το battle pass και όλα αυτά. Οπότε είμαστε κομπλέ. Φίλοι μου, τι θα κάνετε. Εγώ ξέρω τι θα κάνω. Για σας, ούτε που με νοιάζει. Όχι. Στη στιγμή. Αν δεν έκανα dash, θα μπορούσε και να το είχα αποφύγει. Λοιπόν, το είδαμε το σκηνάκι, ωραίο, και πάμε να συνεχίσουμε με το Stumble Pass. Λοιπόν, 30 Stumble Tokens, Emote 2024. Χρόνια πολλά θέλω να... Σε αυτό το σημείο θέλω να πω χρόνια πολλά σε όλους. Χαρούμενο το νέο έτος που θα έρθει σε κάτι ώρες. Γιατί αυτό το βιντεάκι το κάνω 31. Όπου νέο animation. Το κάνουμε egg wave. Animation δεν ήταν. Ναι, animation. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Γυαλιά. Συνεχίζουμε μπουξάκι. Λοιπόν, θέλω να μου δώσει κάτι καλό. Stumble. Box and Crew. Ήταν παλιά στο Stumble Pass. Καλό αυτό, θα τα δούμε μετά αυτά τα σκηνάκια. Stumble Tokens. 50 τζεμάκια. Καιρό δεν έχουμε βάλει τα τζεμάκια. Λοιπόν, 2024 glasses. Footsteps. Ωραία, εδώ ξεκινάνε τα Footsteps. Flavor Power έλεγε κάτι τέτοιο. Και έχουμε εδώ τώρα random skin, rare or better. Better με έχει κάτι μετά. Ναι, έχει δύο. Δύο μου δώσει. Θα μου δώσει αυτά που έχω. Οκ. Δεν τον είχα. Exterminator. Δεν τον είχα. Σόπα. Epic. Συνεχίζουμε. 30. Stumble Tokens. Random skin.
από Epic or Better, ακόμα better. Να μου δώσεις κάτι που δεν έχω. Να μου δώσεις το Epic που το έχω. Οκ. Σε καταλαβαίνω, αλλά γιατί να μου το κάνεις. Λοιπόν, 26 level, Tetris Fast Steps, μια χαρά. 15 sample tokens. 50 τζεμάκια, 75 glasses και φτάσουμε στα τελευταία, πώς το λένε, levels. Το τερματίσουμε το sample pass, αλλά λοιπόν, ξεκινάμε εδώ πέρα, παίρνουμε τα 50 τζεμάκια, παίρνουμε το animation, giddy up, ok, και ανοίγουμε τα μποξάκια μας. Δώσουμε κάτι καλό όμως. Duplicate, ok. Σε κατάλαβα και το άλλο τι θα μου δώσεις. Απλώς την girl που δεν την είχα, ok. Και τώρα παίρνουμε το special, Tetris Guy, ωραίο, equip. Και παίρνουμε το καινούριο emote, Toss and Block. Το τερματίσουμε το sample pass. Έχει φάση πλάκα. Με το Tetris έχει να κάνει πολύ ωραία. Πάρουμε τα glasses από εδώ που μας έδωσε. Τι έχουμε μετά εδώ μέσα, missions και το glass. Λοιπόν, μια χαρά. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο ήρθαμε να πάμε στο shop, να δώσουμε όλα μας τα glasses on the wheel, να δούμε τι θα μας δώσει. 8 για rare, nice, 25-35. Πάμε στο επόμενο που είναι το legendary Clockwork Master Gear. Ωραίο φαίνεται, legendary είναι, γιατί όχι. Και εδώ το παίρνουμε για 5 cents το rare. Epic Sunny, το Epic. Φαίνεται είναι το Zombie Attack, ένα game που είναι για κινητά. Λοιπόν, πάλι το Epic. Θα έλεγα να μου δώσεις λίγο για rare, φίλε. Θα το ολοκληρώσω. Οκ, Aries. Το πήραμε το rare. Hoodie Bandit. Μια χαρά. Legendary Clockwork το Amax Master. Ωραία, 4 shards. Final, τελευταίο. Legendary, σε παρακαλώ, όχι ρε. Οκ. Skip. Οκ. Για να δούμε το σκηνάκι αυτό που μας έδωσε. Rare. Πού είναι το? Πού είναι ρε? Πάνω. Α, να το. Μου θυμίζει λίγο τον Leon από το Brawl Stars. Είναι το ίδιο, δηλαδή άμα βάλεις και αυτό το... δεν το έχω αυτό το... Κρίμα. Ήταν ένα emote. Τώρα άμα το βρω που ταιριάζει, να το αυτό εδώ πέρα, Twisted. Αυτό κάνει. Λοιπόν, να δούμε τώρα τι άλλο. Τώρα πάμε να κάνουμε κάτι με τζεμάκια. Θα προτιμούσα να κάνουμε ένα emoji wheel. Να δούμε το τι μας εδώ πέρα. Λόγω τώρα, αλλά έχει που δεν έχω. Ρε, κάτσε, τι λέει? Duplicate, δεν μπορώ να δω τι ονομασία. Λοιπόν, πάμε ένα άστρο Capricorn wheel, άμα τύχουμε το wheel. Άμα τύχω το wheel. Legendary, οκ, σε κατάλαβα. Οκ, και προτιμόταν να κάνουμε ένα best of 2023 wheel. Special πολλά mythic. Κάτι καλό δώσω. Γιατί να μου δώσεις φίλε duplicate, δεν καταλαβαίνω. Δεν έχω όλα τιμάκια.
please. Όχι, δεν τον έχω τον Epic. Φου, πάλι καλά. Νόμιζα θα μου πέσει πάλι duplicate. Λοιπόν, θέλω μετά να κάνω καλό ένα Capricorn και μετά ένα Moon. Capricorn. Είναι ωραίο σκηνάκι. Δεν με θες. Άτυχα Will. Βασικά μόνο ένα ατύχημα είναι καλό. Πάμε ένα. Φτάνω. Για ένα δεν μου φτάνει. Να κάνω και τα δύο, οπότε μου τσι Will. Όπα. Duplicate. Σόπα, νόμιζα ότι δεν τον είχα. Να, βλέπετε, δεν μου φτάνει να κάνω το άστρο Capricorn. Τόσο να πάρουμε τσιμάκια. Α, ναι, εφόσον μπορούμε να πάρουμε τσιμάκια. Πού το? Να το. Και βγαίνω κιόλας. Ωραία, και άλλα 30. 179, μια χαρά. Why not? Άστρο Capricorn Will. Λοιπόν, εγώ τι προτείνω? Προτείνω να ανοίξουμε αυτά εδώ τα κουτιά. Γιατί θέλω να πάρω το special αυτά, 188, μια χαρά. 120. Skip, 191. Δεν μου φτάνει, δεν θα το πάρω σήμερα. Έλα, 193. Α, έχω κι άλλα τέτοια. Να σου πω την αλήθεια, 2024 γκλάσses, οπότε πάμε κι άλλα τέτοια. Πόσο μου φτάνουν? 450. Για 9. Ναι, την κι άλλα 45. Σε αυτόν τον rare. Τι θέλω αυτόν τον rare? Ναι, εντάξει, χι. Και σαν τώρα, όχι το εντάξει, P2 είναι, αλλά το εντάξει, το αυτά για έλα, εντάξει, θα φύγουμε την Aries. Νιώθω φύγουμε την Aries. Από αυτό το βίντεο. Έτσι, μπράβο. Legendary. Που αυτό σίγουρα μην το ολοκληρώσω ποτέ. Κοιτάξτε πόσο θέλω για την Aries. 3. Είναι ωραίο σκηνάκι. Εγώ ως Rare είναι ωραίο σκηνάκι. Τέλος πάντων, πάμε να παίξουμε ένα τέτοιο τώρα που πήραμε. Tetris, ωραίο. Animation. Tetris puzzle. Ωραίο. Και Snake, κάτσε, δεν έχει κανένα άλλο. Αυτό θέλω να βάλω. Λοιπόν, θα βάλω μέσω της καρδιάς, αλλά θα το κάνω κάπως αλλιώς. Λοιπόν, το διαμορφώσω αλλιώς. Χτυπάμε αυτό. Εδώ να μην χρησιμοποιώ μόνο το miner ή το πολύ να χρησιμοποιώ ένα legendary. Να βάλω αυτό που μου αρέσει. Το loser. Το αγαπώ βασικά. Είναι το καλύτερο, δηλαδή είναι tryhard. Λοιπόν, και πάμε favorite. Αυτό μου αρέσει γιατί είναι legendary blockdash. Εδώ μπορείς να σπίσεις το πανικό. Για πάμε να δούμε.
ξεκινάμε νομίζω με laser dash. Νομίζω. Δεν ξέρω, ή όχι, ή με endless. Νομίζω με κανονικό. Ναι, με κανονικό ξεκινάμε. Οκ. Είμαι το καινούργιο, φόβο. Ωραία. Θα χτυπάμε το M2 δηλαδή. Ωραίο σκηνάκι. Bro. Το έχισα με το emote. Αλλά φορτώνει πολύ γρήγορα, αυτό έχω να πω. Το είδατε, πετάει διάφορα blocks. Το πέτυχα. Αλλά πότε έχω δει σε... κι άλλος πετάει. Το πέτυχα, μια χαρά. Δεν μπορώ να καταλάβω αν μπορώ να πετύχω. Δεν νομίζω να κάνει κάποιο θόρυβο. Το πέτυχα, φαίνεται. Λοιπόν. Ναι, πέτυχα, Ninja Metal, ωραία. Περνάμε στον επόμενο γύρο, που... Τι μας περιμένει στον επόμενο γύρο? Tetris puzzle, μια χαρά. Laser dash, οκ. Σε έχω σε αυτό. Είναι, κατά κάποιο τρόπο είναι εύκολο. Κατά κάποιον τρόπο, αλλά... Πες ότι πέτυχα δύο. Πες να πέτυχα δύο, Ή δεν γίνεται, γράψουμε κάτι στα σχόλια, μπορώ να πετύχουμε τόσο μπλοκ 2 άτομα. Λοιπόν, λίγο, να χρησιμοποιήσουμε λίγο την μπουνιά. Πολύ μας έλειψε. Λοιπόν, όπα. Λοιπόν, τόσο μπλοκ. Φύγει το δωρε. Πώς το πέτυχα έτσι? Όχι. Πρέπει να ξέρεις πώς να το πετύχεις. Λοιπόν, περάσαμε. Σόπα. Και εγώ πήγα μπροστά. Είναι κι άλλος ένας που είναι Tetris guy. Αλλά... Λοιπόν, πάμε. Final round. Legendary Block Dash. Εδώ πρέπει να πάρουμε win. Γιατί είναι το αγαπημένο μου. Πάμε. Εδώ έχει τα πιο επικίνδυνα πράγματα. Όχι. Νομίζω πετάει διάφορα blocks. Ναι, πέτυχα το γουρνοκέφαλο. Πώς τον είπα, τον πρόσβαλα. Κάτσε δηλαδή, τώρα άμα κάτσω έτσι, πώς θα πω, βασικά. Πασκαλαγούν μου, με παράζω, γουρνοκέφαλε. Ναι, είναι πολύ κομπλεξικό, αλλά το καλύτερο όπως έδινε στο τρέιλερ με το Tetris. Έδινε όταν κάποιον πετυχαίνεις, νομίζω κάνει ήχο. Πέτυχα, το Turkey Guy. Τον έχω, το σπίτι το έχω. Ωραία, ήρθε η ώρα. Τι τύχη σας μέσα. Λάθος κουμπί. Σεις, μεν. Το πέτυχα, τι λες τώρα. Ήταν μπλεβίος στο 1 εκατομμύριο να το πετύχω. Ωραία. Νομίζω τώρα, ναι, τώρα ξεκινάνε τα δύσκολα. Λοιπόν, έχω δει ότι... δουλεύει αυτό που έχω δει. Όπα, τώρα ξεκινά τα δύσκολα. Nice. Δεν μπορώ, γιατί δεν μπορώ να συγχρονιστώ με αυτό, γιατί όταν σε χτυπάνε τα αυτά. Οκ. Κάνουμε τα αυτά, τα πράγματα εδώ πέρα. 15 Staple Token. 49 έχω, οκ. 55 κλάσεις. Πάμε ένα wheel τώρα που μπορώ. Που έχω class.
60. Ένα μπορώ. Ωραία. Δώσ' μου την έβριση. Δώσ' μου την έβριση. Δεν μ' ακούει, εντάξει. Δίνεις ρε φίλε, duplicate. Οκ. Πάμε. Μας έδωσε και εδώ glass. Ωραία. Νομίζω θέλω να δω rewind. Είναι διάφορα. Και τσιμάκια, Για πάμε. Να δούμε και αυτό το event. Θα είναι ωραίο. Πιστεύω, είναι διάφορα, ξέρω εγώ. Τι βάζεις, Trumble. Θεέ μου. Αυτή η πίστα που δεν μ' αρέσει ποτέ. Εδώ όμως μπορείς να βγάλεις κόμπλεξ. Αυτό είναι το καλό. Λοιπόν, επειδή σε ξέρω πολύ καλά, ναι. Ωραία, παίρνα. Nice, περνάω άνετα. Σεισμεν, κάτσε να βρω. Ωραία. Εδώ είναι λίγο κομπλεξικό. Και περνά πρώτος. Όχι. Περνάω. Εντάξει, άμα πέτυχα. Τι λες ρε. Κάποιος προσγειώνει το νομίζω. Τέλος πάντων, περνάμε. Και βλέπουμε τους άλλους, τους χαζούς που δεν μπορούν να περάσουν αυτή την πίστα. Βασικά εύκολη είναι, φαίνεται εύκολη, αλλά... Βασικά φαίνεται δύσκολη, αλλά είναι εύκολη. Άμα προσπαθείς, ναι, μπορείς. Ναι, αυτό το... Πω. Ωραία, 12-13, άλλοι 3 πρέπει να περάσουν. Που αυτό το σκηνάκι τον έδινε να περάσει στο Stumble Up το easy με τα checkpoint. Λοιπόν, άμα βγει το Stumble Up με checkpoints, θα κάνω ένα βίντεο live, ξέρω εγώ, να φτάσουμε στα 100 subscribers, θα κάνω ένα live βίντεο που θα είναι με διάφορα games, Stumble Guys, ό,τι βρω μπροστά μου. Δεν πήρα advance, Δεν είδα. Δείτε μήπως εσείς, άμα είναι γράψτε μου κάτι σε σχόλια μου, πήρα advance για την πίστα. Κάρμα. Το λέω αυτό τώρα, πήρα κάρμα. Και αυτό είναι κάρμα. Και αυτό είναι κάρμα. Κολορίτσα είναι. Τι! Πολύ καλό που έχω τα τέτρις. Μπάλα. Ωραία. Για λίγο. Και την μπαλίτσα. Ωραία. Nice. Εδώ free time. Λοιπόν. Όχι, για λίγο. Δεν βλέψω το μου. Έλα. Γιατί μου βλέπει το 8. Ναι. Το κάνω, ωραία. Τι. Τέλος πάντων, δεν βρεθήκε μια αναλυτική λύση. Πάρτο. Ναι, τον έκαψα. Τι τύχη μου μέσα. Τι, πότε πέρασα 5 άτομα. Αφού για πίσω. 6. Ρε, τι τύχη μου μέσα. Μπρο. Άμα είμαι ο τελευταίος που περνάει. Έφυγε. Δεν πέρασα. Mr. Beast. Sorry, αλλά δεν την πέρασα την πίστα σου. Τι να κάνουμε. Εντάξει, ωραία. 30. Δεν μπορώ να πω τα γελιά. Να παίξω μια την πίστα μου θέλω. Να τη δείτε και όλοι σας. Λοιπόν, όχι, edit play. Θα παίξω κατευθείαν. Μόνος μου. Ωραία.
Και πάμε να δούμε. Λοιπόν, πάμε. Δεν έχω βάλει, δεν νομίζω να βάλεις καμία ιδιαίτερη μουσική. Αυτή είναι η πίστα μου. Όσοι δεν την έχω δει, αυτή είναι η πίστα μου. Λοιπόν, περνάμε από εδώ. Ωραία. Όχι. Δεν έχω πάρει την μπάλα. Εδώ είναι λίγο δυσκολάκι. Είναι και γρήγορα. Ωραία. Πάμε από εδώ, άκρουλα. Περνάμε από αυτό. Ωραία, από εδώ. Και όταν είναι έτοιμο. Ωραία. Όχι! Τι τύχη μου, δεν μπορώ να κλείσει. Από εδώ που πίσω τα fountains τρέχουν τα τέτρις. Είναι ότι ωραία, είναι ωραία. Είναι ωραία φάση. Έλα. Ωραία. Nice. Μουτ. Λοιπόν, εδώ θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Αυτό ήταν όλο. Είναι εντάξει, είναι πρώτη μου πίστα, δεν ξέρω αν είναι. Για μένα προς το παρόν είναι λίγο δυσκολούτσικη. Ειδικά εκεί πέρα, άμα καταργήσει τα checkpoints, ναι, είναι δύσκολο. Γιατί άμα πέσει κάτω, το άλλο πίσω. Bye bye. Τέλος πάντων. Περνάμε. Γενικά, εντάξει, είναι η πρώτη μου πίστα, εκτός αν σκεφτώ να κάνω μια καλύτερη πίστα και πιο δύσκολη και χωρίς checkpoint. Εντάξει, με checkpoint ξέρω και εγώ ρε φίλε. Άμα είναι να κάνω να περάσουμε έτσι. Shop return to play the games. Οκ, κάτσε να δούμε λίγο. Να δούμε λίγο τα σκηνάκια, τα epic που πήρα. Το ένα ήταν αυτό που πήρα. Robo Washington. Ξέρω πώς λέγεται. Λοιπόν, το Boxing Crew. Ambulance Nigel. Κοβούνες, Ονέσιε. Νομίζω δίνει όλα τα skins που έχουν βγει του 2023, δηλαδή μπορεί να δώσει και αυτό. Αυτό όχι, δεν νομίζω. Αυτό μπορεί να δώσει πράγμα. Αυτό. Γενικά αυτά που βγήκαν το 2023. Τώρα δηλαδή. Αυτό δεν νομίζω να το δίνει. Σκέλετο γιατί έχει βγει παλιά αυτό. Τέλος πάντων. Πήραμε αυτό το σκηνάκι. Hoodie Bandit. Αυτό το rare. Λοιπόν, θέλω να δω αυτό το καινούριο που πήρα. Το Tetris Arcade. Ωραίο φαίνεται, είναι Tetris. Είναι δηλαδή arcade μηχάνημα Tetris. Animation, κάτι άλλο πήραμε. Να πήραμε αυτό. Giddy Up. Οκ. Δεν είναι πολύ. Πάω. Δεν το πολύ πάω. Λοιπόν. Άμα δεν είχε χαθεί αυτό το είναι αυτό το animation, το Tetris που δίνει δωρεάν στο Stumble. Όσοι δεν το έχουν προλάβει, άμα υπάρχει ακόμα και όσοι δεν το έχουν προλάβει να το πάνε, να πάνε τώρα και να το πάρουν, είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, το άλλο που είναι αυτό το Snake το. Και τέλος, δεν έχω κάτι άλλο. Ποιο έχω βάλει όμως, το Tetris Puzzle. Λοιπόν, θα το έχω το Tetris, πώς το λένε, το σε block νομίζω. Ναι, το σε block. Δηλαδή αυτά που ρίχνουμε έχω ήδη Snowball Throw και το σε block. Οκ, είναι δηλαδή είναι κάτι που δηλαδή πράγμα το Snowball Throw είναι ό,τι χειρότερο, δεν μου άρεσε ποτέ αυτό. Δηλαδή από τα special emotes που έχω, τα μόνα που μου αρέσουν είναι το kick, το punch, το charged hug έτσι και έτσι, ball, την μπάλα, το volley, το invisibility. Το invisibility πιο πολύ το χρησιμοποιείς για να όταν έχεις το punch, δηλαδή κάνεις το invisibility, χάνεσαι, πας σε κάποιον, παπ, μέτριο αυτό το μπάλα. Λοιπόν, beast lightning,
like. Ναι, και ναι και όχι, αλλά κάτι έχουν κάνει με τα upgrades που όταν ρίχνεις τους κοινωνούς και πέφτει. Παλιά έδειχνε το σημάδι που πέφτει, τώρα δεν ξέρεις που πέφτει. Οπότε αυτό είναι λίγο σπασμινιά, θα το πω. Ναι, όταν όμως το κάνει ο άλλος, ναι, είναι σπασμινιά, αλλά εσύ όμως όταν το κάνεις, και εντάξει, σπασμινιά, ωραία. Το Frost, Snowball Frost, το είπα πριν λίγο. Μπα, δεν μ' αρέσει καθόλου. Το Block, ναι, θα του βάλω ένα 9 στα 10 γιατί, εντάξει, ναι, μπορεί να είναι και αυτό που ρίχνεις, αλλά άμα σε πετύχεις πάει πολύ μακριά, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Και τελευταίο η σπάτουλα. Ακούγεται κιόλας όταν ακούστε. Ακούγεται. Σπα, αυτό. Μου αέρα. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Λοιπόν, παιδιά, άμα σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe και επίσης, ξαναλέω, code για το map μου, αυτό είναι. Δηλαδή, εδώ, το βλέπετε. Λοιπόν, επίσης, δεν μπορώ να κάνουν όποιοι θέλετε, όχι οι ίδιοι, γιατί ξέρω ποιοι είναι οι ίδιοι, όποιοι θέλετε για αυτό το Stumble Pass, το καινούριο με το Tetris. Δεν έχω ξεχάσει τίποτα. Ναι, δεν έχω ξεχάσει τίποτα. Λοιπόν, 1200 gems που ξέρετε, giveaway. Και παίρνετε το καινούριο Stumble Pass. Τζεμάκια για, δεν νομίζω να σας φτάσω. Ή εκτός άμα, ναι, μπορώ να σας κάνω αυτό για παράδειγμα αυτό εδώ πέρα, το που είναι 2400 gems. Αλλά λίγη σε μία ώρα. Δεν προλαβαίνετε, πάρετε. Λοιπόν, μπορώ να σου πάρω για παράδειγμα αυτό το, ούτε αυτό, και αυτό λίγη. Αυτό για παράδειγμα το New Year Special, 3000 gems, Faust Tips και Glitch αυτή του Mythic. Αυτά. Λοιπόν, παιδιά, Ραφίξ εδώ ήταν μαζί σας, subscribe, like στο βίντεο, δείτε τα προηγούμενα βίντεο με το Stumble Guys, για παράδειγμα τα άτυχα spins που έκανα, ή το πιο προηγούμενο που άνοιξα το Stumble Pass, το προηγούμενο με το, που ήταν με το Snowball Throw. Αυτό εδώ. Και βάλτε like άμα σας αρέσει. Αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Δεν ξέρω άμα θα είναι με Stumble Guys. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.